Δεν ξέρω, Ρενόρα. Κάτι δεν μου πάει σε αυτή την ιστορία με την εξαφάνιση της Δέσποινας. Πώς να σας το πω, δηλαδή. Δεν μου κάθεται καθόλου καλά. Τι ακριβώς δεν σου κάθεται, δηλαδή? Γιατί να φύγει τώρα? Τι παιχνίδι παίζετε? Ρε Λουκά, γιατί πρέπει να παίζετε κάποιο παιχνίδι, αφού η γυναίκα ήταν σαφή στο γράμμα. Έμαθε την αλήθεια και δεν την άντεξε. Όχι. Η Δέσποινα είναι σκληρό καρύδι. Θα μπορούσε να μας έχει φωνάξει όλους εκεί πέρα και να μας καταραστεί κατάμουτρα. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Γιατί έφυγε τώρα? Επιμένω. Και απάντηση δεν παίρνω. Δεν ξέρεις πότε του βαράει του καθενός και πώς μπορεί η Δέσποινα να έφτασε στα όρια της τώρα. Και είπε να ξεμπερδέψει με ένα γράμμα. Τόση οργή είχε μέσα της, που απλώς διάλεξε να δώσει τόπο στην οργή και να μας καταραστεί μέσω αλληλογραφίας. Πάντως η διάθεση για λογοπαίγνιο δεν σου φεύγει ποτέ, Άμα τη χάσω κι αυτή, θα πάω να φουντάρω. Όσο είχε να κάνει μόνο με σένα το διαχειριζόταν. Όταν μας είδε όλους μαζί δεν άντεξε. Ξέρεις τι κοινό έχουν οι μπάτσοι με τους δικηγόρους? Εφαρμόζουν τον νόμο, λέμε το. Όχι. Δεν πιστεύουν στις συμπτώσεις. Δεν πιστεύω με τίποτα ότι είναι τυχαία τώρα αυτή η εξαφάνιση. Και τι πιστεύεις, δηλαδή? Έχω την αίσθηση ότι σταματάνε τα παιχνίδια στο πουσιολόγιο και περνάμε στον πραγματικό αγώνα. Ο οποίος είναι? Μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Ποιος από όλους θα πληρώσει? Φακμαμάν, πάντα σκέφτεσαι το πιο μαύρο σενάριο. Ο Λουκάς πάντα ήταν ο πιο νουάρ τύπος της παρέας. Συνεχίστε εσείς τις καρτομενιές. Αν θέλετε να διαλέξετε την απλοϊκή εξήγηση, δικαίωμά σας. Εγώ... Εσύ τι, διαλέγεις την κουρτίνα 2? Ακριβώς. Αυτή που γράφει ότι πρέπει να πάρουμε θέση στα χαρακόμματα. Ποιος στα κομμάτια μπορεί να έχει πάρει τα δικαιώματα αυτών των κολοτενιών? Έλα μου ντε. Και οι συνήθεις ύποπτοι, Αμαλία Κυριάκος, αποκλείονται. Τι θα κάνουμε, ρε Λουκά? Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Τι? Μόλις προβληθούν οι ταινίες, θα στηθώ πρώτη τη σειρά να τις δω. Αμάρε Λουκά. Αμάρε Λουκά, εσύ και το βρώμικο μυαλό σου, αμάν. Αγάπη μου γλυκιά, στη δουλειά αυτή που διαλέξαμε να κάνουμε, δεν πας μπροστά ούτε με καθαρό μυαλό, ούτε με καθαρά χέρια. Είπες και λάλησες. Και αμαρτίαν ουκ έχεις. Αμαρτίες έχω. Και ούκο λίγες, όπως όλοι μας. Και μάλιστα αναρωτιέμαι μήπως έφτασε η στιγμή να αρχίσουμε να πληρώνουμε. Πού θα πει? Συγγνώμη, εσένα δεν σου κάνει εντύπωση γιατί να σκάσει τώρα αυτή η ιστορία με την Εύα? Όχι. Γιατί απλούστατα τώρα βγήκε στο φως η σχέση τους. Τώρα ετοιμάζονται για το γάμο. Και επομένως τώρα είναι ευκαιρία, αν κάποιος θέλει να πλήξει επαγγελματικά το Μάνο, να το κάνει. Έτσι απλά και φυσιολογικά. Απλά όχι. Φυσιολογικά ναι. Νόρα μου, αν ήταν η πρώτη στραβή, άντε να πάει στο διάολο. Άντε και να δεχτώ το σκεπτικό σου. Αλλά εδώ το ένα έρχεται πίσω από το άλλο. Σαν κάποιος να μην θέλει να πάρουμε ανάσα. Εντάξει, σε αυτό έχεις ένα δίκιο. Και 10 δίκια μπορώ να σου πω. Εντάξει, τώρα μην μετρήσουμε και τα δίκαια σου, είπαμε. Έχεις ένα δίκιο. Κάτι έλεγες όμως. Για προχώρα το συλλογισμό. Θέλω να πω ότι πάνω που τα πράγματα πήγαιναν να μπουν σε μια σειρά, βρισκόμαστε πάλι ξαφνικά σε άμυνα. Ξέρεις τι συνειδητοποιώ, Ρενόρα? Τι ρε Λουκά? Ότι από εκείνη τη βραδιά που ξαναβρεθήκαμε πάλι όλοι μαζί, παίζουμε διαρκώς άμυνα. Δεν δρούμε, αντιδρούμε. Εννοείς από τη βραδιά που γύρισε η Εύα? Όχι. Μην τα ρίξουμε πάλι όλα στην Εύα. Όχι, δεν κατάλαβες. Άλλο θέλω να πω. Σκέφτομαι ότι σαν το γεγονός, ρε παιδί μου, της επιστροφής της, να πυροδότησε κάτι. Στο Θεό που πιστεύετε, αν πιστεύετε δηλαδή, είναι τώρα αυτή η πρόταση? Να την πάρω να την κάνω τι? Την πάω στο δικαστήριο ή στον κάδο ανακύκλωσης? Γιατί τι έχει? Να σου πω καλύτερα τι δεν έχει, γιατί μου είναι και πολύ πιο εύκολο. Λοιπόν, δεν έχει ορθογραφία, σύνταξη, λογική, συνοχή και επιχειρήματα. Ναι, φύγε, δεν σε συμφέρει βέβαια. Μάλλον εσύ έχεις τα νεύρα σου. Κορίτσι μου, είναι δυνατόν? Κάτσε πούντο. Να, εδώ. Αποδιοπομπαίος με έψιλον. Το λεξικό του υπολογιστή δεν είχε καν τη λέξη. Α, μάλιστα, δηλαδή πρέπει να σας είμαι και ευγνώμων που σκεφτήκατε να βάλετε έστω και τη λέξη. Ναι. Λουκά, σε θέλει ο κύριος Ρούσος αμέσως στο γραφείο του. Έρχομαι. Τι να την κάνουμε την πρόταση? Λαδόκολα.
Να τυλίξετε καμιά ρέγγα, να την ψήσετε. Ή μάλλον καλύτερα κανένα πλούσιο, γιατί από τη δικηγορία θα πεινάσετε. Τι έγινε, τι με θέλει? Δεν ξέρω. Πήρε ένα τηλεφώνημα και αμέσως μετά σε ζήτησε. Οχ. Με ζητήσατε. Ναι, Λουκά. Σε ζήτησα. Μπορώ να καθίσω, γιατί όποτε με ζητάτε εσείς, με πιάνει ένα τρέμουλο στο πόδι όσο να είναι. Κάθισε, θα σου χρειαστεί. Πολύ ωραία. Εκτός από το τρέμουλο, τώρα με ζώσαν και τα φίδια. Η εισαγγελία κατέθεσε αίτηση ανέρεσης της ποινής που επιβλήθηκε στον Νικόλα. Ορίστε. Τη βρήκε πολύ χαμηλή. Να μου κάνει καρέκλα. Στον καναπέ έπρεπε να ξαπλώσω. Όπως καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω, πώς δεν καταλαβαίνω. Και ο κλήρος πέφτει στο Λουκάκο, που ήταν αταξίδευτος. Πρέπει να ενημερώσει τον Νικόλα, πρέπει να ξέρει που βρίσκεται. Ναι, βέβαια. Εύκολο πράγμα. Θα το φέρω με τρόπο. Θα του πω, δεν λένε ότι ο έγγαμος βίος είναι μια μικρή φυλακή. Η κανονική θα σε βρει προπονημένο. Δεν είναι ώρα για αστεία, Λουκά. Τα μέτωπα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε διευρύνονται συνέχεια. Αυτό με ανησυχεί εμένα, κύριε Ρούσο. Ότι διευρύνονται. Τι έγινε, ρε Λουκά? Γιατί με φώναξε να έρθω εδώ κατεπηγόντως? Σου έχω ένα ευχάριστο και ένα δυσάριστο και διαλέγουμε ποιο θέλουμε να ακούσουμε πρώτα. Το δυσάριστο. Σε μένα τυχαίνει πάντα ο κλήρος να μεταφέρω τα μαντάτα. Και το ευχάριστο? Η εισαγγελία άσκησε αίτηση ανέρεσης κατά της απόφασης του δικαστηρίου. Βρήκαν την ποινή σου πολύ χαμηλή. Που σημαίνει? Ότι θα πρέπει να ξαναγίνει η δίκη σε πρώτο βαθμό με διαφορετική σύνθεση δικαστηρίου. Και αυτό είναι το ευχάριστο. Φυσικά. Γιατί δεν προβλέπεται προφυλάκηση. Οπότε έχεις χρόνο να προπονηθείς ως παντρεμένος για φυλακισμένος. Βρίσκεις τώρα ότι είναι ώρα να λες αστεία, Αν τα αστεία λέγονταν στην ώρα τους, Νικόλα μου, θα έπαβαν να είναι αστεία, θα γίνονταν σοβαρά. Ωραία. Και υπάρχει τώρα λόγος να το μάθει αυτό η Δάφνη? Ναι, φυσικά και υπάρχει. Τέρμα τα μυστικά. Δεν έμαθες ακόμα ότι με τα μυστικά δεν προφυλάσσουμε κανέναν? Λέω μήπως μπορέσω και τη γλιτώσω λίγες μέρες αγωνίας. Τι να πω? Ναι, και να προσθέσεις ένα λόγο ακόμα για να μην σε πιστεύετε. Πώς θα της το πω, ρε Λουκά? Έχουν γίνει τόσα πολλά όλο αυτόν τον καιρό. Χαλαρά. Και με χαμόγελο. Θα πας και θα της πεις, επιτέλους αγάπη μου, σε λίγο καιρό δεν θα έχεις λόγο να ανησυχείς ούτε για τη δουλειά μου, ούτε αν αργώ. Εσύ στον τάφο του Στέλιου? Ήρθα να σε τσεκάρω να δω αν έρχεσαι. Τα πουλάς αυτά, ρε Λουκά. Λουκά, περίμενε. Λουκά.